Η ψηφιακή τεχνολογία και το διαδίκτυο βρίσκονταν στο στάδιο της ανάπτυξης. Τα μέσα μαζικής ενημέρωσης και η αναλογική τεχνολογία βρίσκονταν στο στάδιο της αργής αλλά σταθερής αποδόμησής τους, τόσο τεχνολογικά όσο και οικονομικά. Τα κοινωνικά δίκτυα και οι συσκευές πολλαπλών χρήσεων Infocom PC ή Infocommunicator τύπου iPad και smartphones δεν υπήρχαν ούτε στη φαντασία των κατασκευαστών τους. Παρόλα αυτά, αποτελούσαν πεδία επιστημονικής έρευνας, ακαδημαϊκού ενδιαφέροντος για τον Γιώργο Γκαντζιά, ο οποίος στο βιβλίο του με τίτλο Infocommunication Industry, Digital Services, Global Markets επισημαίνει ότι η ψηφιακή τεχνολογία θα είναι η κυρίαρχη τεχνολογία στις επικοινωνίες του 21ου αιώνα, προτείνοντας τη δημιουργία της νέας βιομηχανίας που ονομάζεται Infocommunication Industry. Η αναφερόμενη βιομηχανία συνέβαλε τελικά στην διάφρωση των πολιτισμικών βιομηχανιών της αναλογικής τεχνολογίας. Επίσης, στο βιβλίο επισημαίνεται ότι οι ψηφιακές συσκευές πολλαπλών χρήσεων Infocom PC ή Infocommunicator σημερινού τύπου iPad και smartphones θα δημιουργηθούν αναπόφευκτα μέχρι το τέλος της πρώτης δεκαετίας του 21ου αιώνα. Με βάση την αναφερόμενη λογική για την κυριαρχία της ψηφιακής τεχνολογίας, ο Γιώργος Γκαντζιάς το έτος 2000 δημιουργεί το πρώτο διαδικτυακό κόμβο επιστημονικού περιεχομένου για την παρουσίαση των εκλογικών αναμετρήσεων στην Ελλάδα με την ονομασία GreekElections.gr. Παράλληλα, δημιουργείται το επιστημονικό περιοδικό Greek Elections Journal για τις εκλογές στην Ελλάδα, στο οποίο παρουσιάζουν τις θέσεις και απόψεις τους πολιτικοί, δημοσιογράφοι και ακαδημαϊκοί. Στη συνέχεια, το έτος 2002, ο αναφερόμενος διαδικτυακός κόμβος αναπτύσσεται και με την ονομασία εκλογέσonline.com, ο οποίος μετρά 14 πλέον χρόνια ερευνητικής παρουσίας σε όλες τις εκλογικές αναμετρήσεις. Στις τελευταίες εκλογικές αναμετρήσεις του Μαΐου του 2014 επιχειρείται παράλληλα η εφαρμογή μιας καινοτόμας ιδέας, η παρουσίαση του Greek Politics Journal και ως βίντεο περιοδικού με το επιστημονικό μοντέλο δυναμικής ανάδειξης, πλοήγησης και ανέβρεσης περιεχομένου.